Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα μικρό upgrade στην πάπια του Βούκα. Είπαμε θα την κάνουμε 52 χιλιοστά με το εκλειδροπίστων από το δικό μου. Το οποίο βέβαια μένει να δούμε αν τα κάρτερ εδώ παίρνουν εκείνο το χιτόνιο, εν πάση περιπτώσει. Έχουμε κάνει και κάποια upgrade. Έχουμε κάνει και κάποια upgrade εδώ στο μηχανάκι. Του βάλαμε Στεφάνια Racing Boy. Έτσι, τα πλέξα εγώ. Καλό, Πένα έγινε. Οπότε πάμε να το λύσουμε τώρα. Αφού το πήρα το κολλάει με το άλλο το μηχανάκι. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τελικά, αν ξέρεις ή δεν ξέρεις, απλά το φοβόμουν. Θεωρητικά είναι έτοιμος να φύγει. Όπα, έφυγε κιόλας. Τώρα που θα βγει λοιπόν, να φτάσω μέχρι τον πύρο. Να βγάλω την ασφάλεια. Έφτασα. Και να δω μέχρι τι χιλιοστά παίρνει το... Ακούγεται. Ακούγεται αυτό. Βασικά έφτασα, να. Αυτό είναι, θα βγάλω τώρα την ασφάλεια. Θα βγάλω και τον πύρο. Θα το πάρω στο χέρι. Να μετρήσω εκεί τη διάμετρο. Το άλλο το κυλινδράκι ήταν εξωτερική διάμετρο 55,5. Να δούμε αν αυτό εδώ χωράει 55,5. Και βλέπουμε. Τέλος πάντων, δεν μου κάνει για χαλασμένο τόσο πολύ, ρε παιδιά. Τι λάδι. Όπα, τόινγκ. Για να δούμε. Ας ελπίσουμε ότι θα το πάρει. Ωραία, μάνα μου το παίρνει. 56 χιλιοστά λοιπόν είναι. Θα λύσω και το άλλο. Θα το βάλω πάνω το 52, καινούριο όπως είναι, καινούργίλα. Αυτό που είναι και το αυτό θα το πάρουμε βέβαια. Θέλουμε για το τουρμπάκι. Μια γάμο ασφάλεια είναι. Όχι ασφάλεια, τέτοιο μαλακία πως τη λένε. Ένας οδηγός ρε που είναι χιλιοτσακισμένος.
ασφάλεια. Εδώ είσαι. Το αφήνουμε εδώ. Βάζουμε και το λαστιχάκι εδώ πέρα. Συμπιεσά το βούκα. Όχι. Το φέρνουμε στο ταφ. Με λίγη προσπάθεια το έβαλα. Οπότε βιδώνω, κλείνω και κάνουμε ένα τεστ να δούμε αν ακούγεται τίποτα γυρνώντας το με το χέρι πάντα. Νομίζω είναι σούπερ. Για να δούμε. Μαλάκα, άμα φάω τούμπα live, άρα θα πεθάνω στα γέλια. Χάνει εξάτμιση. Και μένει βέβαια να δούμε τι θα κάνουμε με αυτό εδώ. Πρέπει να πάρω μια απόφαση να δω αν θα ανοίξω τα κάρτερ κι άλλο. Πρέπει να δω τι κύλινδρο μπορώ να βρω εδώ πέρα. Να βάλω. Θυμάμαι δηλαδή ότι τα είχα ανοίξει τα κάρτερ. Έβαλα και το φως για να βλέπουμε. Τώρα τα κάρτερ του είναι 58 και 4 ας πούμε. Οπότε ένα κυλιδράκι δηλαδή με εξωτερική διάμετρο 58 και 4. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να είναι μέσα. 55-56. Δεν πιστεύω. 56 μου φαίνεται. Γιατί τώρα δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να πάω να ανοίξω τα κάρτερ. Και βλέπω επίσης ότι και εδώ είναι οριακά το μπουζόνι. Δηλαδή είναι πολύ οριακά εκεί. Θα πάω αύριο να ρωτήσω τι κύλινδρο μπορώ να πάρω και θα το φτιάξουμε και αυτό. Στο επόμενο επεισόδιο βέβαια.